Καλησπέρα και καλώς ήρθατε πάλι πίσω εδώ στο κανάλι μου Γιωβάνι Ιωάννου για ακόμα ένα βίντεο φωτογραφίας μαζί και σήμερα, όπως λέει και ο τίτλος, θα μιλήσουμε για τη φωτογραφία σιλουέτας. Η φωτογραφία σιλουέτας είναι μία από τις πιο δυνατές και εντυπωσιακές, θα έλεγα, τεχνικές στη φωτογραφία. Μπορεί να αποτυπώσει την ουσία ενός ανθρώπου ή ενός αντικειμένου με έναν τρόπο που προκαλεί συναισθήματα και αφήνει χώρο για φαντασία. Μέσα από την αντίθεση του φωτός και της σκιάς, η σιλουέτα αποκτά μια μυστηριώδη, θα έλεγα, και καλλιτεχνική αίσθηση, αναδεικνύοντας μόνο τα περιγράμματα χωρίς να αποκαλύπτει τις λεπτομέρειες. Αλλά τι κρύβεται πίσω από την τέχνη της φωτογραφίας σιλουέτας? Ποιες είναι οι τεχνικές που μπορείς να χρησιμοποιήσεις για να δημιουργήσεις μοναδικά και εντυπωσιακά αποτελέσματα σιλουέτας? Ας το ανακαλύψουμε μαζί στο σημερινό βίντεο που θα σας δείξω τα πάντα γύρω από την τέχνη της φωτογραφίας σιλουέτας, από τις βασικές αρχές έως τις πιο προχωρημένες τεχνικές, για να δημιουργήσεις εικόνες που θα σε εντυπωσιάσουν εσένα και το κοινό σου. Η φωτογραφία σιλουέτας είναι μια τεχνική όπου το αντικείμενο ή το πρόσωπο εμφανίζεται ως σκιά, χωρίς να διακρίνονται οι λεπτομέρειές του. Αντίθετα με άλλες φωτογραφίες που εστιάζουν στις λεπτομέρειες και τις υφές, η φωτογραφία σιλουέτας αναδεικνύει την αντίθεση ανάμεσα στο φως και τη σκιά. Η εικόνα συνήθως δημιουργείται όταν το αντικείμενο φωτίζεται από πίσω, με το φως να το αφήνει σκοτεινό και χωρίς υφή ή καθαρό περίγραμμα. Αυτό τώρα δημιουργεί μια ισχυρή αίσθηση μυστηρίου, εστιάζοντας στην αφαιρετικότητα και τη φόρμα του αντικειμένου, και κάνει τον θεατή να εστιάσει στο σχήμα και στη θέση του αντί να αναλύει τα χαρακτηριστικά του. Η τεχνική αυτή μπορεί να χρησιμοποιηθεί τόσο για ανθρώπους όσο και για αντικείμενα. Βέβαια, μπορείς να βγάλεις και τοπία και πολλά άλλα. Ο φωτισμός τώρα είναι το πιο σημαντικό στοιχείο στη φωτογραφία σιλουέτας. Για να δημιουργήσεις μια εντυπωσιακή σιλουέτα, χρειάζεται να τοποθετήσεις την πηγή φωτός πίσω από το αντικείμενο ή το πρόσωπο που θέλεις να φωτογραφίσεις. Αυτή η τεχνική δημιουργεί τη χαρακτηριστική αντίθεση μεταξύ φωτός και σκότους, κάνοντας το αντικείμενο να εμφανίζεται σκοτεινό και γεμάτο σκιές, ενώ το φως αποκαλύπτει την υφή του φόντου. Μία από τις πιο συχνές τεχνικές τώρα είναι να τοποθετήσεις το φως σε μια θέση που είναι ψηλά ή χαμηλά σε σχέση με το αντικείμενο, ανάλογα με την ατμόσφαιρα που θες να δημιουργήσεις. Αν το φως προέρχεται από πάνω, δημιουργεί μια πιο δραματική και έντονη αίσθηση, ενώ αν τοποθετήσουμε το φως χαμηλά, μπορεί να δώσει μια πιο μυστηριώδη ατμόσφαιρα, σχεδόν θεατρική. Το κλειδί εδώ είναι η σωστή ένταση του φωτός. Αν το φως είναι πολύ έντονο, μπορεί να υπερκαλύψει την αντίθεση και να καταστρέψει τη σιλουέτα μας. Ενώ αν είναι πολύ αδύναμο, η φωτογραφία μπορεί να γίνει πολύ σκοτεινή και να χάσει το ενδιαφέρον της. Η σύνθεση τώρα είναι εξίσου σημαντική με το φωτισμό όταν πρόκειται για φωτογραφίες σιλουέτας. Η τοποθέτηση του αντικειμένου στο κάδρο μπορεί να κάνει τη διαφορά στην ένταση και την εκφραστικότητα της φωτογραφίας. Εδώ εστιάζουμε στο πώς η θέση του αντικειμένου σε σχέση με το φόντο επηρεάζει την εικόνα μας. Για να δημιουργήσουμε μια ισχυρή σιλουέτα, είναι καλό να τοποθετούμε το αντικείμενο λίγο εκτός του κέντρου του κάδρου, χρησιμοποιώντας τη χρυσή τομή ή άλλους κανόνες σύνθεσης. Αυτό δημιουργεί μια πιο φυσική και δυναμική αίσθηση. Αν τοποθετήσεις το αντικείμενο ακριβώς στο κέντρο, η φωτογραφία μπορεί να μοιάζει υπερβολικά συμμετρική και λιγότερα ενδιαφέρουσα. Επιπλέον, το αντικείμενο θα πρέπει να έχει αρκετό χώρο γύρω του, έτσι ώστε η σιλουέτα να μπορεί να αναδειχθεί πλήρως, χωρίς να κόβεται ή να γίνεται δύσκολα αναγνωρίσιμη. Στην περίπτωση της φωτογραφίας ανθρώπων, για παράδειγμα, καλό είναι να αφήνεις χώρο για να φανεί η στάση τους και να αναδεικνύονται οι γραμμές του σώματος. Το φόντο τώρα παίζει καθοριστικό ρόλο στη δημιουργία μιας εντυπωσιακής σιλουέτας. Όταν φωτογραφίζεις σιλουέτες, το φόντο πρέπει να είναι είτε αρκετά φωτεινό, ώστε να δημιουργεί την αντίθεση που χρειάζεσαι, είτε να έχει έντονα χρώματα ή μοτίβα που να ενισχύουν την εικόνα χωρίς να αποσπούν την προσοχή από την κύρια φιγούρα. Ένα καθαρό φωτεινό φόντο είναι συνήθως ιδανικό για φωτογραφίες σιλουέτας, καθώς ενισχύει τη διάφορα μεταξύ του σκοτεινού αντικειμένου και του φωτεινού φόντου. Αν όμως το φόντο είναι υπερφορτωμένο με πολλές λεπτομέρειες, μπορεί να χάσει τη σιλουέτα και να αποσπάσει την προσοχή από το αντικείμενο. Γι' αυτό είναι σημαντικό να επιλέξεις ένα απλό φόντο που να επιτρέπει στη σιλουέτα να ξεχωρίζει. Επιπλέον, τα φόντα όπως ο ουρανός κατά τη δύση του ηλίου ή οι λιαχτίδες που περνούν μέσα από δέντρα ή άλλες φυσικές καταστάσεις προσφέρουν μοναδική
ατμόσφαιρα και ομορφιά στην εικόνα, ενισχύοντας την αίσθηση του μυστηρίου που δημιουργείται από τη φωτογραφία σιλουέτας. Η σκιά είναι ένα από τα πιο ισχυρά εργαλεία στη φωτογραφία σιλουέτας. Μπορεί να προσδώσει ένταση, δραματικότητα και αίσθηση κίνησης στην εικόνα. Όταν δημιουργείς μια φωτογραφία σιλουέτας, οι σκιές που δημιουργούνται από το αντικείμενο ή το πρόσωπο προσθέτουν βάθος και δομή, κάνοντάς το πιο εντυπωσιακό. Για παράδειγμα, η τοποθέτηση του φωτό σε μια γωνία μπορεί να δημιουργήσει ενδιαφέροντες και μακρύς σκιές, οι οποίες ενισχύουν την αίσθηση του βάθους και της τρισδιάστατης μορφής. Οι σκιές μπορούν επίσης να προσδώσουν μια αίσθηση κίνησης ή δράσης στο θέμα. Αν το αντικείμενο φαίνεται να κινείται, η σκιά του μπορεί να δημιουργήσει την αίσθηση της κίνησης και της δυναμικής, κάτι που δίνει ακόμα μεγαλύτερο ενδιαφέρον στη φωτογραφία σας. Μην φοβάστε να πειραματιστείτε με διαφορετικές γωνίες φωτισμού και να δημιουργήσετε σκιές που να υπογραμμίζουν την εκφραστικότητα του θέματος. Οι σκιές είναι συχνά ο παράγοντας που κάνει τη φωτογραφία σιλουέτας να ζωντανεύει και να μην φαίνεται επίπεδη. Η φωτογραφία σιλουέτας δεν περιορίζεται μόνο στους ανθρώπους ή τα μικρά αντικείμενα. Μπορείς να δημιουργήσεις εντυπωσιακές εικόνες χρησιμοποιώντας μεγάλα αντικείμενα ή τοπία, εκμεταλλευόμενος την μεγαλοπρέπεια και την κλίμακα που προσφέρουν. Αυτή η τεχνική λειτουργεί ιδιαίτερα καλά με φυσικά τοπία όπως βουνά, δέντρα ή κτίρια, όπου το σχήμα τους δημιουργεί ένα ισχυρό οπτικό αντίκτυπο. Η φωτογραφία σιλουέτας σε τοπία ή μεγάλα αντικείμενα συνήθως απαιτεί μια πιο προσεκτική προετοιμασία του φωτισμού και της σύνθεσης. Εδώ το φόντο μπορεί να είναι το ηλιοβασίλεμα, ο ουρανός ή ο ορίζοντας που προσφέρει έντονα χρώματα ή ακόμα και δυνατές αντιφάσεις φωτός και σκοταδιού. Η χρήση μεγάλων αντικειμένων στην τεχνική της σιλουέτας δημιουργεί ένα ισχυρό αντίκτυπο στην εικόνα, ενώ ταυτόχρονα προσφέρει περισσότερη ευχέρεια στη σύνθεση. Η κλίμακα και η γραμμή του ορίζοντα βοηθούν να δημιουργηθεί ένα αίσθημα μεγέθους, προσθέτοντας βάθος και μια αίσθηση του μεγαλείου. Αν και η φωτογραφία σιλουέτας επικεντρώνεται κυρίως στην αντίθεση φωτός και σκιάς, η προσθήκη χρωματικής αντίθεσης μπορεί να δώσει μια εντελώς νέα διάσταση στην εικόνα σου. Χρησιμοποιώντας έντονα φωτεινό ή χρωματιστό φόντο μπορείς να ενισχύσεις την εντύπωση της σιλουέτας και να προσθέσεις μια δυναμική αίσθηση στην εικόνα. Ένα συνηθισμένο παράδειγμα είναι η φωτογράφηση κατά τη διάρκεια του ηλιοβασιλέματος, όπου τα ζεστά χρώματα του ουρανού, πορτοκαλί, κόκκινο, μοβ, δημιουργούν μια εκπληκτική αντίθεση με τη σκοτεινή σιλουέτα. Αυτή η χρωματική αντίθεση προσφέρει όχι μόνο οπτική ένταση, αλλά και συναισθηματική, κάνοντάς την πιο ελκυστική για τον θεατή. Επίσης μπορείς να πειραματιστείς με φίλτρα ή ειδικά εφέ στο πρόγραμμα επεξεργασίας, για να ενισχύσεις τις χρωματικές αντιφάσεις ή να δημιουργήσεις ακόμα πιο καλλιτεχνικά αποτελέσματα. Η χρήση έντονων χρωμάτων ή φόντων μπορεί να μεταμορφώσει μια απλή σιλουέτα σε κάτι ακόμα πιο εντυπωσιακό. Μετά τη λήψη της φωτογραφίας σιλουέτας, η επεξεργασία παίζει καθοριστικό ρόλο στην τελική εικόνα. Ο στόχος είναι να ενισχύσεις τις αντιφάσεις και να διορθώσεις τις λεπτομέρειες, ώστε η σιλουέτα να αναδειχθεί στο μέγιστο. Αυτό μπορεί να γίνει με τη χρήση επαγγελματικών εργαλείων επεξεργασίας όπως το Adobe Lightroom ή το Photoshop. Μερικές τεχνικές που μπορεί να χρησιμοποιήσεις περιλαμβάνουν αύξηση της αντίθεσης, αυτό θα ενισχύσει το σκοτεινό περίγραμμα της σιλουέτας και θα την κάνει να ξεχωρίζει καλύτερα από το φόντο. Να ρυθμίσει τη φωτεινότητα, μπορεί να φωτίσει το φόντο χωρίς να επηρεάσει την ίδια τη σιλουέτα, και κάποια μαλακά φίλτρα, μερικές φορές ένα ελαφρύ μαλακό φίλτρο μπορεί να προσθέσει μια πιο καλλιτεχνική και ρομαντική αίσθηση στην εικόνα σου. Επιπλέον, αν το φόντο είναι υπερβολικά έντονο ή αν υπάρχουν μικρές ανεπιθύμητες λεπτομέρειες στην εικόνα, μπορείς να τις αφαιρέσεις ή να τις σβήσεις για να εστιάσεις αποκλειστικά στην τέλεια σιλουέτα. Η τελική επεξεργασία μπορεί να μεταμορφώσει μια καλή φωτογραφία σε μια εντυπωσιακή εικόνα που ξεχωρίζει. Η φωτογραφία σιλουέτας είναι μια τέχνη που συνδυάζει το φως, τις σκιές και τη δημιουργικότητα με μοναδικό τρόπο. Με τις σωστές τεχνικές και με λίγη εξάσκηση μπορείς να δημιουργήσεις εντυπωσιακές εικόνες που αφήνουν το κοινό άφωνο. Ελπίζω να σου έδωσα μερικές χρήσιμες ιδέες και έμπνευση για να εξερευνήσεις αυτόν τον υπέροχο κόσμο της φωτογραφίας. Αν σου άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσεις να κάνεις μια εγγραφή στο κανάλι και να αφήσεις το σχόλιο σου κάτω από το βίντεο. Μοιράσου τις δικές σου φωτογραφίες σιλουέτας μαζί μας
και μην ξεχνάς να συνεχίσεις να πειραματίζεσαι με τη φωτογραφία. Τα καλύτερα έρχονται. Μέχρι την επόμενη φορά, καλές λήψεις. Γεια σας!